Είμαι η Μπούκη Ιωάννα, Βάνα για τους φίλους μου στον Κορυδαλό που κατοικώ από την ηλικία των 5 ετών. Γεννήθηκα, ζω και δουλεύω στην οικογενειακή μας επιχείρηση στον Πειραιά. Κυρίως όμως ζω τον Πειραιά και τον αγαπώ. Κάθε γωνιά, κάθε γειτονιά του, κάθε περιοχή της περιφέρειάς μας, κάθε δήμο μας. Γνωρίζω τις δυνατότητες που έχει ο Πειραιάς, ο Κορυδαλός, το Κερατσίνι, η Δραπετσόνα, η Νίκαια, ο Άγιος Ιωάννης Ρέντης, το Πέραμα. Για να αξιοποιηθούν αυτές οι δυνατότητες, δεσμεύομαι να σηκώσω μανίκια και να εργαστώ σκληρά μαζί με τον Νίκο Χαρδαλιά. Είμαι η Μπούκη Ιωάννα, Βάνα για τους φίλους, και είμαι υποψήφια Περιφερειακής Ενότητας Πειραιά. Στις εκλογές της 8ης Οκτωβρίου, η δική σου ψήφος θα είναι η δική μου δύναμη για να πάει η Αττική μπροστά. Με τον Πειραιά να είναι συνοδοιπόρος της στην ανωδική αυτή πορεία. Για έναν Πειραιά από όλους, για όλους. Με όραμα και πράξεις.